η κοκκίνολη. Ποντιακό ξεφάντωμα στη Στουτκάρδη. Σάββατο 12 Μαρτίου στο Ζαπάτα. Κβέλεστρаше 12 και ώρα 9 ξεκινάει ο πανικός. Μαζί μας Γιώργος Ιωαννίδης. Και τα πουλί ανταμβλώσουνταν και σε ήρημα παζούνε. Και να είναι που και βρεθεί να δάνει σερανή κουτουλά. Αλέξης Παρχαρίδης. Και η σερανή κουτουλά πάτια δεν βάζει. Γιάννης Τσιτηρίδης. Είμαι εγώ γουρπανία τέσσερα να ητήσευε. Είμαι εγώ γουρπανία τέσσερα να ητήσευε. Λάζος Ιωαννίδης και Μπάμπης και Μανετζίδης. Τη βραδιά υποστηρίζουν το Club Inside, το group Πόντιος είμαι και το κέφι μου θα κάνω και η ελληνική κοινότητα Στουτκάρδης. Σάββατο 12 Μαρτίου και ώρα 9 όλοι στο Ζαπάτα, Κβέλεστρаше 12, είσοδος 12 ευρώ. Μαζί με τους Γιώργο Ιωαννίδη, Αλέξη Παρχαρίδη, Γιάννη Τσιτηρίδη, Λάζο Ιωαννίδη και Μπάμπη και Μανετζίδη περνάμε όμορφα και ποντιακά. Πληροφορίες και ρεζερβέ 0049 15 20 888 61 23 και 0049 172 610 25 36.